Τάδε είναι χρεωμένοι τόσο και τόσο, από τη στιγμή που το ίδιο το κράτος τους χρωστάει περισσότερα από αυτά που χρωστούν οι δήμοι. Έτσι, μπράβο. Δεν το καταλαβαίνω καθόλου αυτό το πράγμα. Όταν πρόκειται να κάνει αυτή την ανακοίνωση, γιατί δεν ρωτάει τους Δήμους να πει, ρε παιδιά, εγώ θα κάνω αυτή την ανακοίνωση, έχω αυτά τα στοιχεία, θα πω αυτά για σας, συμφωνείτε ή διαφωνείτε, τι λέτε? Επομένως παίρνει θέση αντιπάλου, παίρνει θέση εχθρού της τοπικής αυτοδιοίκησης. Το Υπουργείο Εσωτερικών. Θα πρέπει να συμφωνήσω. Έτσι ήταν ο κύριος Ραγκούσης, σας είπα και πριν, έτσι ήταν από την αρχή ο κύριος Ραγκούσης απέναντι στους Δήμους. Θα εισπράξει όμως την ανάλογο αντιμετώπιση. Αφού έτσι θέλει ο κύριος Ραγκούσης, διότι εμείς δεν ήρθαμε από το πουθενά, πολίτες μας εξέλεξαν και μας ψήφισαν. Και αυτή η προσβολή αντανακλά και στο δικό μας πρόσωπο, αντανακλά και στους πολίτες τους οποίους μας ψήφισαν. Και δεν θα μείνουμε άφωνοι. Θα υποστηρίξουμε την αλήθεια και την τιμή και την υπόλοιψή μας. Ένας τρόπος υπάρχει για να αυξήσετε λιγάκι τα έσοδά σας, Δήμαρχε, και αυτός είναι να κρατήσετε τον κόσμο να απογραφεί μεθαύριο εντός του Δήμου και να μην φύγει να πάει στα χωριά του. Ορίστε. Και αυτό το μήνυμα στέλνουμε παντού και προς πάσα κατεύθυνση. Να απογραφούν όλοι εδώ. Να το πείτε, σας ακούμε. Ορίστε. Πρέπει οι πολίτες όλοι να απογραφούν στο Δήμο Αμπελοκήπων Μενεμένης, στον τόπο όπου κατοικούν. Γιατί την προσεχή δεκαετία οι πόροι θα κατανέμονται με βάση τον πληθυσμό ο οποίος θα προκύψει από την απογραφή. Ο τρόπος είναι πολύ απλός. Δεν χρειάζεται ούτε ταυτότητες ούτε τίποτε. Περνάει ο απογραφέας, σε απογράφει και αν δεν σε βρει σου αφήνει ένα σημείωμα. Και στη συνέχεια επικοινωνείς μαζί του και κάνεις την απογραφή. Ένα μέλος της οικογένειας μπορεί να απογράψει το σύνολο των μελών μιας οικογένειας. Είναι χρέος μας να το κάνουμε αυτό όλοι. Έτσι είναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Με βάση την απογραφή του 2011 θα χρηματοδοτούνται οι Δήμοι για 10 χρόνια. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Καλό μεσημέρι στους Αμπελόκηπους, καλό μεσημέρι στη Μενεμένη. Ευχαριστούμε πολύ τον Λάζαρο Κυριζόγλου. Ο πρόεδρος της ΚΕΔ και Νικήτας Κακλαμάνης, με αφορμή τη δημοσίευση στοιχείων που αφορούν στα χρέη των Δήμων της χώρας, δήλωσε πως τα χρέη των Δήμων αποτελούν χρέη της κυβέρνησης που μεταβιβάζονται στους Δήμους. Σύμφωνα με τα στοιχεία που έδωσε χθες στη δημοσιότητα ο κ. Υπουργός Εσωτερικών, οι Δήμοι χρωστούν σε ελληνικές και διεθνείς τράπεζες 1,891 δισεκατομμύρια ευρώ. Σημειώνεται ότι τα παρακρατηθέντα ποσά των Δήμων από την κεντρική διοίκηση, σύμφωνα με τον νόμο, ανέρχονται σε 1,711 δισεκατομμύρια ευρώ. Το ποσό αυτό αποτελεί αποτέλεσμα πολυετών παρακρατήσεων, σχολίασε ο κ. Κακλαμάνης, και επισήμανε ότι αν υπολογιστούν οι αναλογούντες τόκοι, τα παρακρατηθέντα από τους ΟΤΑ υπερβαίνουν το συνολικό δανεισμό τους. Οριακά θετικό είναι το ισοζύγιο ανάμεσα σε συνολικά έσοδα και έξοδα Δήμων και Περιφερειών, αλλά ιδιαίτερα αρνητικό και σε συγκεκριμένες περιπτώσεις ΟΤΑ. Αυτό προκύπτει από τη βάση των οικονομικών δεδομένων που έδωσαν σήμερα στη δημοσιότητα οι Υπουργοί Εσωτερικών Γιάννης Ραγκούσης και Οικονομικών Γιώργος Παπακοσταντίνου. Όπως είπαν οι δύο υπουργοί, τα συνολικά στοιχεία της βάσης θα δοθούν στη δημοσιότητα σήμερα. Ωστόσο, από αυτά προκύπτει αφενός ότι δεν υφίσταται ζήτημα υποχρηματοδότησης, καθώς τα έσοδα από τα κονδύλια του κρατικού προϋπολογισμού είναι μεγαλύτερα από τα ελαστικά τους έξοδα, και αφετέρου υπάρχουν Δήμοι με προβλήματα βιωσιμότητας και οφείλονται σε κακοδιαχείριση. Όσον αφορά τη βάση δεδομένων, ο Υπουργός Εσωτερικών τόνισε ότι όσοι Δήμοι βρίσκονται στο πορτοκαλί και στο κόκκινο θα ακολουθήσουν πρόγραμμα εξυγίανσης, το οποίο, όπως προβλέπει σχετική τροπολογία που είχε κατατεθεί στο φορολογικό νομοσχέδιο, συμπεριλαμβάνει επιμήκυση στην αποπληρωμή των χρεών και μείωση του επιτοκίου. Στο διάστημα από 10 ως 24 Μαΐου θα γίνει η απογραφή πληθυσμού στο σύνολο της χώρας, σύμφωνα με όσα απάντησε ο Υφυπουργός Εσωτερικών Γιώργος Ντόγιος σε ερώτηση του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας Κώστα Μουσουρούλη. Συγκεκριμένα, ο κ. Ντόγιος διέψευσε ότι επίκειται αναβολή η ακύρωση της απογραφής, λέγοντας ότι οι προετοιμασίες εξελίσσονται κανονικά και σύμφωνα με τον προσανατολισμό της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής. Στην απάντησή του προσθέτει ότι η αρχή βρίσκεται στη διαδικασία επιλογής των περίπου 50.000 απογραφέων που θα αναλάβουν να φέρουν σε πέρα στο κύριο μέρος του όλου εγχειρήματος, υπό τη συνεχή επίβλεψη και καθοδήγηση έμπειρων υπαλλήλων της, καθώς και 12.000 τομεαρχών. Ο κ. Ντόγιος διαβεβαίωσε ότι η διαδικασία επιλογής των απογραφέων γίνεται με απόλυτη διαφάνεια και με αντικειμενικά κριτήρια που συμπεριλαμβάνουν και την εμπειρία στο στατιστικό έργο γενικότερα, και ενημερώνει επιπλέον ότι έχει προχωρήσει και η πρόσληψη 200 συμβασιούχων ορισμένου χρόνου και την κάλυψη των αναγκών της απογραφής στην Αττική και στις υπηρεσίες στατιστικής των νομών. Ανοίγει η αυλαία του 16ου Φεστιβάλ Παιδείας, του πιο ζωντανού και δημοφιλού θεσμού της μαθητικής και εκπαιδευτικής, που για μια ακόμη χρονιά πραγματοποιείται υπό την υποστήριξη του Δήμου Κορδελιού Ευόσμου και της Αντιδημαρχίας Παιδείας και Κοινωνικής Προστασίας. Η τελετή άνοιξη του φεστιβάλ θα πραγματοποιηθεί σήμερα στις 7:30 το απόγευμα στο Πολιτιστικό Κέντρο Ευόσμου. Περισσότεροι από 6.000 μαθητές των δημοτικών, γυμνασίων και λυκείων του Καλλικρατικού Δήμου δίνουν το παρόν τους στα δρόμενα της Άνοιξης, αποδεικνύοντας πως η καλλιτεχνική έκφραση και η δημιουργία μπορούν να γίνουν μονοπάτι και αφετηρία
επιτυχία που θα μετατρέψει τις ανησυχίες και τα όνειρά του σε ένα υπέροχο ταξίδι. Τιμώντας τον εορτασμό του Ιερού Ναού Κυρίλλου και Μεθοδίου, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Κατοίκων Νέας Πολιτείας, σε συνεργασία με το Δήμο Κορδελιού Ευόσμου και τη Δημοτική Κοινοφιλή Επιχείρηση, οργανώνει για 4η συνεχή χρονιά το Φεστιβάλ Κυρίλλια και Μεθόδια το τριήμερο 6, 7 και 8 Μαΐου στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο στη Νέα Πολιτεία Ευόσμου. Σκοπός του Συλλόγου είναι η πραγματοποίηση ενός φεστιβάλ αντάξιο του μεγέθους του νέου καλλικρατικού Δήμου Κορδελιού Ευόσμου. Φέτος, ο Σύλλογος επέλεξε ως κεντρικό θέμα του φεστιβάλ τον εθελοντισμό και την ομαδικότητα με σύνθημα «Δώσε βοήθεια, πάρε βοήθεια». Γιατί, όπως διατυπώνεται στο μήνυμά του, ο εθελοντής βάζει τον εαυτό του στη θέση του συνανθρώπου του και παίρνει προσφέροντας. Αυτές, φίλες και φίλοι, ήταν οι σημαντικότερες ειδήσεις για σήμερα. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας απόγευμα.